Καλησπέρα σε όλα τα Χάντι Μπραγκέλ και πόσο έτοιμες είστε για αυτό το βίντεο. Σας θέλω ετοιμοπόλεμες. Θέλω σήμερα να κεντήσουμε μαζί και θέλω να μην ακούσω αχ και βαχ και έχει πολλή δουλειά και εκείνο και δεν μπορώ. Θέλω να μου κάνετε μία τσαντάρα, μία τσαντάρα με αυτό το φανταστικό σχέδιο. Θα είναι λοιπόν ένα βίντεο που θα μιλήσουμε πολύ για το κέντημα στον καμβά, για τις τσάντες στον καμβά, που από μόνες τους γίνονται αυτά τα ωραία, τα πολύ σκληρά και στακά τα τσαντάκια, που έχουν αυτή τη δουλειά κόσμημα που λέμε. Που ό,τι και να γίνει, minimal ας είναι, πιο δύσκολο σχέδιο ας έχει, σίγουρα το αποτέλεσμα θα γυρίσει ο καθής και θα το δει. Λοιπόν, δείτε λιγάκι μια ομορφιά. Όλο αυτό λοιπόν έχει γίνει με ένα φύλλο καμβά με τρυπούλα 0,3 και αφού θα μιλήσουμε για τον καμβά λοιπόν και για το κέντημα και το πώς στείνουμε την τσάντα και πώς φοδράρουμε τις συγκεκριμένες τσάντες, αυτό που θα κάνουμε θα δούμε και 2-3 πραγματάκια γενικά για αυτή την τεχνική που να σας πω την αλήθεια, με αυτή σχεδόν ξεκίνησα, αυτή αγάπησα στην Κρήτη όταν ξεκίνησα, γιατί έβλεπα τις γιαγιάδες που κεντάγανε και εγώ το πήγα στην τσάντα. Εντάξει, παρόμοιο είναι, αλλά λίγο διαφορετικό. Άλλο το σεμετάκι, άλλο η τσάντα. Λοιπόν, πάμε να δούμε λοιπόν τα ωραία της υλικά. Θα κεντήσουμε λοιπόν με το νήμα slim σε αυτή τη τσάντα. Ένα νήμα λεπτό, ωραίο, στρογγυλό μεν, ενώ ξέρετε ότι προτιμάω γενικά τις κορδελίτσες πλακέ για το κέντημα. Εδώ όμως θα σας δείξω λίγο κάτι διαφορετικό. Θα χρειαστούμε ακόμα ένα φερμουαράκι από την καινούρια μας παραγωγή σε αυτό το στυλ που είναι 20 εκατοστά. Τα χεράκια, τα κάτια που έχουν μέσα φελό, τον καμβά, το φύλλο που θα χρησιμοποιήσουμε, ένα φύλλο χρειαζόμαστε. Θα χρειαστούμε το ιντουρέντι, το σκληρητικό που βάζουμε μέσα στις τσάντες, χωρίς κόλλα είναι αυτό. Θα χρειαστούμε φυσικά και ένα μπιστόλι για να μπορέσουμε να κάνουμε την ολοκληρωμένη μας δουλειά για το σκληρητικό. Λίγη φόδρα, ένα ψαλίδι, λίγη αλυσίδα όπως είδατε που έχω βάλει εδώ μπροστά. Το τι θα κρεμάσουμε μπροστά, μεταλλικά, ομορφιάς και τέτοια, καταλαβαίνετε τα μπλιμπλόνια τα βρίσκουμε εύκολα. Λοιπόν, ένα βελονάκι εργονομικό της Χάντιμπρα νούμερο 2,5, μία μεζουρίτσα και φυσικά κορίτσια βελόνα μπετονιά, την μικρή ή την μεσαία, ό,τι σας βολεύει και σίγουρα θα χρειαστείτε 2. Πιστέψτε με, γιατί κεντώντας σίγουρα, ειδικά αν είναι η πρώτη σας φορά, θα σας πιαστεί η βελονίτσα και μπορεί να κοπεί η μπετονιά πίσω. Μπορείτε να δοκιμάσετε και με σιδερένιες μεγάλες κεντήματος, που λέμε των μπλεκτών, αλλά δεν μπαίνει τόσο ωραία το κέντημα και στην τρυπούλα, άρα δεν θα σας βολέψει πολύ. Λοιπόν, τι κάνουμε το πρώτο πράγμα? Πάμε να δούμε το φύλλο του καμβά. Όλη η τσάντα λοιπόν είναι με ένα φύλλο του καμβά. Όπως να ξέρετε ότι και μέσα στο kit θα το έχουμε φτιάξει ακριβώς να χωράει σε ένα φύλλο τέτοιο. Θέλω να δείτε λίγο κάτι, έχουν 2 υφές. Εγώ εσείς τώρα μπορείτε να το καταλάβετε, αυτή που χαϊδεύω τώρα είναι η Λία. Έχει από εδώ την πλευρά που είναι πιο σαγρέ και γενικά επιλέγω η σαγρέ να είναι το κέντημα που θα φαίνεται εδώ και η λία πλευρά που φυσικά δεν θα φανεί στο βίντεο καλά είναι η από μέσα πλευρά. Μικρές λεπτομέρειες αλλά παίζουν ρόλο. Προσέχετε τι έχουμε κάνει τώρα εδώ. Σας έχω βάλει τα μάρκερ για ένα και μόνο λόγο. Εδώ σε αυτό το βίντεο θα δούμε ακριβώς πόσες τρυπούλες θα κόψουμε για το σώμα, για τα πλαϊνά και για τον πάτο. Αλλά θέλω να σας πω και 2 πράγματα, τι μπορείτε να κάνετε για να βγάλετε και μόνοι σας ένα σχέδιο όταν πρέπει να κόψετε τον καμβά. Γενικά τους καμβάδες 0,3 και 0,5, όπως είναι αυτός που είναι με το μέτρο και αυτός, ενώ αυτό είναι φύλλο, βλέπετε η τρυπούλα είναι λίγο μεγαλύτερη, 0,5-0,3. Ό,τι σχέδιο σταυροβελονιά έχετε από τη γιαγιά, από τη μαμά ή οι ίδιες που έχετε, και σας λέω σταυροβελονιά ή κομπλέν, που είναι η μισή σταυροβελονιά, αλλά θα πω για αρχή να χρησιμοποιήσετε ένα σχέδιο σταυροβελονιάς που συνήθως έχουν ήδη τα κουτάκια, τα pattern. Δείτε λιγάκι τις εταιρείες που πουλάνε κλωστές κεντήματος για σεμέ και τέτοια. Αυτό λοιπόν από μόνο του έχει τα κουτάκια, άρα μπορείτε να μετρήσετε και να δείτε πόσο θα χρειαστείτε για να βγουν αυτές οι κούπες που λέμε του κεντήματος. Και αν η μία κουπίτσα εδώ θέλει 9 κουτάκια για να γίνει, θέλει 5 κουτάκια, 6 κουτάκια, ανάλογα το σχέδιο που θέλετε. Ξεκινάτε λοιπόν σε αυτή την περίπτωση που δεν κάνετε το δικό μου σχέδιο, χωρίς να κόψετε τον καμβά. Από το φαρδί κομμάτι συνήθως ξεκινάμε και λέμε, αν ξεκινήσω από την 3η τρυπούλα περίπου, δεν θα ξεκινάτε ποτέ από την 1η. Αν θέλετε ούτε από τη 2η,
Θα μου ξεκινήσετε από την Τρίτη ή την Τέταρτη για να είστε σίγουρες. Θα ξεκινήσετε λοιπόν να κεντάτε για να δείτε πόσες σκουπίτσες σας βγαίνει και να δείτε πώς θα τελειώσει η τσάντα. Γιατί η αλήθεια είναι όταν παίρνουμε ένα καμβά με το μέτρο, καλό είναι το σχέδιό μας να είναι ίδιο και δεξιά και αριστερά. Και πάνω και κάτω ή τουλάχιστον να είναι ομοιόμορφο. Αυτό χρειαζόμαστε. Άρα, πριν κόψουμε κεντά με το πρώτο κομμάτι, μια πολύ σίγουρη επιλογή είναι να αφήσουμε 2 κουτάκια με 3 στην αρχή και ας χρειαστεί να κόψουμε κάποιο από αυτά τα κουτάκια, καλύτερα να μείνει και πάμε μέχρι με ένα σημείο που μας αρέσει. Ένας άλλος τρόπος είναι, αν έχουμε ένα φύλλο καμβά, τα έτοιμα που είναι σαν τζαντούλες, να ξεκινήσετε από το κέντρο του καμβά, στη μεσαία τρυπούλα εδώ, πάντα μιλάμε το κέντημα με τη βελόνα μπετονιά. Θα τη χρειαστείτε πολύ σε αυτά τα κεντήματα. Ξεκινάτε λοιπόν από το κέντρο και τι κάνετε. Ξεκινάτε πάλι 2 κουτάκια πιο πάνω ή 3 και αυτό που υπολογίζετε είναι αφήνετε 1 με 2 κουτάκια, πάτε στο τρίτο ή στο τέταρτο, εσείς θα δείτε, στο τρίτο είναι καλά. Κάντε τη μία πλευρά, το σχέδιο που έχετε αποφασίσει δεξιά, πάτε ακριβώς από το κέντρο και κάνετε και αριστερά. Και έτσι σίγουρα θα βγει ομοιόμορφο στο τέλος, γιατί θα είναι τα ίδια κουτάκια. Και αποφασίζετε εκεί αν θα το κάνετε όλο, αν θέλετε να το κάνετε πιο στενό, πιο μακρύ. Αυτό είναι και η μαγεία της τσάντας του καμβά. Έχει μαγεία, παιδιά. Έχει δουλειά, αλλά έχει μαγεία. Πάμε τώρα να δούμε αυτή την τσάντα εδώ την όμορφη και πάμε να μιλήσουμε καθαρά για το κέντημα με το κορδόνι slim πάνω σε αυτή την τσάντα. Συνήθως αν έχετε δει προτιμάω να έχουμε το κορδόνι, το πλακέ όπως είναι το πανδώρο. Αυτό προτείνω για κεντήματα γιατί είναι πλακέ και γεμίζει από μόνο την τρυπούλα. Γενικά στον καμβά τι θέλουμε? Να γεμίσουμε τις τρυπούλες και να μην φαίνονται. Τι γίνεται τώρα? Με το πανδώρο ή το πανδωρίνο που θα βρείτε μέσα στο e-shop που έχει πολλά μέτρα και αυτό και είναι βισκοζάτο, δεν χρειάζεται να κάνετε ολόκληρη σταυροβελονιά. Χρειάζεται μόνο το κομπλέν, δηλαδή τη μισή σταυροβελονιά. Με το νήμα slim εδώ που έχουμε ξεκινήσει είναι σταυροβελονιά. Δηλαδή σταυρώνουμε το κέντημά μας. Το βλέπετε? Δεν ξέρω αν φαίνεται η λεπτομέρεια, θα το δούμε και μετά μαζί. 5 κομμάτια χρειαζόμαστε. Μπροστινό κομμάτι σώμα ίδιο με το πίσω και θα κόψουμε 58 κουτάκια επί 49 κουτάκια. Θα μου μετρήσετε και θα βάλετε μάρκερ. Εντάξει? Είναι, είπαμε, 58 επί 49 κουτάκια. Πάμε τώρα στα πλαϊνά μας. Ένα κομμάτι από εδώ κομμένο και ένα κομμάτι από εδώ κομμένο. Είναι 18 κουτάκια επί 49 κουτάκια. Και έχουμε και τον πάτο. Το βλέπετε? Ο πάτος λοιπόν είναι εδώ 18 κουτάκια και 58 κουτάκια. Βάλτε μάρκερ, κόψτε μου, προσπαθήστε να μην μου φάτε κανένα κουτάκι και κάντε τα ακριβώς όπως σας είπα. Όταν θα βάλετε πια τα μάρκερ, αν το δείτε, εγώ έχω υπολογίσει εδώ στο ένα φύλλο και πώς το κόβω. Το έχω στο μακρόστενο κομμάτι, το βλέπετε? Από αυτήν εδώ την πλευρά θα μου βγουν τα 2 πλαϊνά. Έχω μετρήσει λοιπόν τα 18 μου κουτάκια και πηγαίνοντας επάνω θα μου βγουν τα πλαϊνά. Εδώ είναι το ένα κομμάτι σώματος, εδώ. Και εδώ είναι το άλλο κομμάτι σώματος. Και μένει ο πάτος. Βγήκε ακριβώς όλη η τσάντα, δεν θα χρειαστεί το άλλο κομμάτι. Ο τρόπος που κόβουμε τώρα, εφόσον έχουμε μετρήσει τα 18 κουτάκια και αφήνουμε εδώ ένα, όπως καταλαβαίνει, βάζουμε το ψαλίδι λίγο κάπως βαθιά, εδώ. Βλέπετε και κόβεται πάρα πολύ εύκολα. Και πάμε μέχρι το σημείο που έχουμε μαρκάρει και προσπαθούμε φυσικά να μην το περάσουμε γιατί θα έχουμε μετρήσει. Βλέπετε? Μπορεί να το αφήσετε μέχρι ένα σημείο, να πάτε και από την άλλη πλευρά να το κόψετε. Θα καθαρίσετε καλά τα κομμάτια του καμβά. Κοιτάξτε που βγαίνουν εδώ αυτά πριν ξεκινήσετε το κέντημα. Εδώ, αυτό. Όλα τα κομματάκια. Θα τα ετοιμάσετε ωραία και μετά θα πάμε να ξεκινήσουμε το κέντημά μας. Δεν προχωράω άλλο σε αυτό, εσείς θα μου κόψετε και τα 5 κομμάτια ωραία και με προσοχή. Προσοχή, μην κόψετε παραπάνω, το καταλαβαίνουμε. Τα αφήνω τώρα στην άκρη αυτό και πάμε να πάρουμε τα έτοιμα κομμάτια που έχω εγώ εδώ. Λοιπόν, τα βγάλω να τα δείτε κιόλας. Εγώ έχω και ένα σχεδιάγραμμα για σας και για μένα. Πάμε εδώ να δούμε τι θα χρειαστούμε. Τα 2 κομμάτια του σώματος, εδώ και εδώ. Αν το έβαλα σωστά, όχι, έτσι θα το πάω, να το.
Μπορώ να το βάλετε και ανάποδα. Απλά εγώ έχω αποφασίσει ότι θέλω. Αν δείτε εδώ κάτω, έχει μια μικρή διαφορά το σώμα μόνο. Βλέπετε εδώ, είναι διαφορετικό το κέντημα επάνω και κάτω, γιατί έτσι τελείωνε. Έχουμε τον πάτο και τα δύο πλαϊνά που δεν τα έχω τελειώσει. Δείτε τα λίγο. Πάμε λοιπόν τώρα μαζί να τα κεντήσουμε ωραία και να δούμε μετά το ένομα. Θα ξεκινήσω με ένα πλαϊνό για να μην έχω μεγάλη έκταση καμβά και να μπορώ να σας το δείξω, όχι για κάτι άλλο. Λοιπόν, τα μαζεύω και πάμε να σας τα δείξω. Θα τα αφήσω εδώ αυτό το κομμάτι. Βελόνα μπετονιά. Προτιμάμε την μπετονιά για το κέντημα γιατί πραγματικά είναι ένα μαγικό, ωραίο εργαλείο, εύπλαστο για να μπει μέσα στον καμβά, ενώ η σιδερένια κολλάει και δεν γυρνάει. Κόβουμε ένα κομμάτι νήματος για αρχή, όχι πολύ μεγάλο, γιατί δεν θέλω να παιδεύεστε να τραβολογάτε το νήμα για πρώτη φορά. Θέλω να δείτε πώς μπαίνει, δείτε έχω τη βελόνα μπετονιά. Εδώ έχει μια, βλέπετε, γι' αυτό λέμε μπετονιά, γιατί έχει μπετονιά όντως, διαφάνεια εδώ, το βλέπετε. Βάζουμε το νήμα και το αφήνουμε σε αναμονή και θα σας εξηγήσω γιατί. Το πρώτο πράγμα που είναι καλό να κάνετε εδώ είναι να πάμε να κάνουμε πρώτα το περιμετρικό άριχτο σε κάθε κομμάτι από τα 5 κομμάτια που κόψαμε του καμβά. 2,5 βελονάκι, εντάξει, 2,5 είναι αυτό. Λοιπόν, και τι κάνουμε, παίρνουμε το νήμα μας, θα σας βοηθήσει εδώ. Από ένα οποιοδήποτε σημείο, όπως κάνουμε και στους πάτους, δείτε το 2,5 μπαίνει εύκολα σε αυτή την τρυπούλα εδώ, όπως κάνουμε και στους πάτους μέσα στις τρυπούλες, θα μου πάτε εδώ ανά 1 ή 2, ανάλογα πώς σας χωράει, βλέπετε, εδώ, σιγά σιγά, ό,τι κάνουμε και στους πάτους. Αυτό θέλω να το κάνετε πρώτο γιατί όταν θα τελειώσουμε το κέντημα θα σας δυσκολεύει λίγο ο καμβάς να κάνετε το περιμετρικό, που το περιμετρικό είναι για να ενώσουμε τα κομμάτια αλλά και να οριοθετήσουμε το κέντημά μας. Αυτό θέλω να θυμάστε. Και σου δίνει και στοιχεία πώς ξεκινάς το κέντημά σου, το σχέδιό σου. Αυτό λοιπόν θα μου το κάνετε γύρω περιμετρικά, βλέπετε. Θα μπείτε και θα κάνετε τα λυσιδάκια, θα φτάσετε εδώ όπως πάντα, θα κόψετε το νήμα και θα προχωρήσουμε. Το χαλάω και πάω σε αυτό που έχω εγώ έτοιμο εδώ. Και πάμε λιγάκι να δούμε τι θα κάνουμε τώρα. Το πλαϊνό, για να μην σας δυσκολέψω, ενώ είναι οι ίδιες κούπες, καταλαβαίνετε ότι εδώ έχει μικρότερο κομμάτι να κάνουμε. Που σημαίνει, ξεκινάμε το σχέδιό μας, θα σας το ξεκινήσω από την πάνω πλευρά, δεν πειράζει, από εδώ, που είναι μεγαλύτερο το κομμάτι της κούπας για να το δείτε. Πώς μετράμε θα δούμε μαζί ούτως ή άλλως, δεν μπορούμε να δούμε πολλά άλλα κομμάτια. Δείτε λιγάκι τι έχουμε εδώ. Γίνεται τώρα, μετά από αυτό θα γίνει μία σειρά εδώ σταυροβελονιά στη δεύτερη σειρά με το ίδιο το νήμα και το σχέδιο ξεκινάει από εδώ από την τρίτη σειρά. Πρώτη σειρά είναι αυτό που κάναμε τα γαϊτανάκια. Η δεύτερη σειρά είναι περιμετρικά, αν το δείτε, ας το δούμε στο live εδώ. Μία σειρά εδώ που είναι σταυροβελονιά γύρω-γύρω, που δεν υπάρχει ουσία να την κάνουμε μαζί, την κάνω στο τέλος, μ' αρέσει να την κάνω στο τέλος. Και ξεκινάω από την τρίτη σειρά, το σχέδιό μου. Τι λέει το σχέδιό μου εδώ στην τρίτη σειρά? Έχω τις δύο που τις αφήνω, έχει ένα λιλά, αλλά εγώ στα χέρια μου τώρα έχω να κεντήσω το σκούρο. Το μέσα θα κάνουμε, το σχεδιάγραμμα, που σημαίνει είμαι 1, 2, 3, αφήνω αυτό το κουτάκι και έχω να κεντήσω αυτό το κουτάκι. Πάμε. Περνάμε τη βελόνα μας από κάτω, προσέχτε με λίγο για να μετράτε λίγο καλύτερα. Έχουμε εδώ 2 κουτάκια, 1, 2, στο τρίτο κουτάκι έχουμε το λιλά, 1, 2, 3 και εγώ θα πάω εδώ να κάνω αυτό το σκούρο που δείχνει εδώ, το βλέπετε? Γιατί έτσι λέει το σχέδιό μου και ό,τι λέει και το σχέδιό σας. Αφήνουμε λίγο νήμα πίσω, εκεί και ξεκινάω. Πλέκουμε διαγώνια στο πάνω κουτάκι. Εδώ. Ταυτόχρονα κρατάω και το νήμα μου κάτω. Έκανα το μισό κομπλέν. Θα πάω λοιπόν και εδώ για να σταυρώσω πια. Δείτε λίγο. Εδώ. Κρατάω και το νήμα την άκρη από κάτω για να την κεντήσω μαζί. Και ολοκληρώθηκε η πρώτη σταυροβελονιά που είναι το σκούρο χρώμα.
Πρέπει να πάω στην από πάνω σειρά. Λέει 3. 1, 2, 3. Αφήνουμε αυτά τα δύο στην άκρη, έτσι. Αυτά τα δύο δεν τα πλέκουμε ακόμα. Η από πάνω σειρά λοιπόν έχει 3. Πάμε λιγάκι να την κάνουμε ωραία και χαλαρά για να μην σας μπερδέψω. Δεν θα κρατάω την άκρη γιατί δεν θέλω να σας... Μάλλον καθίστε να την κρατήσω, να δω αν σας βολεύει. Λοιπόν, πάμε. Εδώ πρέπει να κάνω το τρίτο, βλέπετε. Και να μπω διαγώνια. Εδώ. Είναι καθαρά και έντιμα όπως κάναμε στα σεμεδάκια, όπως κάναμε τα μαξιλαράκια μικρές, όσες σας είχα βάλει η μαμά. Εδώ. Αυτό. Πάμε τώρα στο επόμενο. Έχουμε 3 να κάνουμε όπως βλέπετε. Εδώ. Εδώ. Είμαστε λοιπόν σαν να κάνουμε μια σταυροβελονιά σε 4 κουτάκια που είναι, πώς να το πω, το κέντρο, η σταυροβελονιά θα γίνεται στο κουτάκι που θέλουμε. Αλλά για να γίνει σταυροβελονιά μπαίνουμε στο επόμενο, βλέπετε, εδώ. Και πάμε να κάνουμε και το μεσαίο που δεν το κάναμε. Εδώ. Μπορείτε να κεντήσετε όπως θέλετε εσείς. Δηλαδή, κάποιες έχετε μάθει ότι κάνετε πρώτα τη ριζοβελονιά μόνη της και μετά κάνετε το σταυρωτό. Αυτό που θέλω να κοιτάξετε, απλά να έχουν ίδια φορά τα σταυρουδάκια σας, δηλαδή το νήμα από πάνω να έχει την ίδια φορά, θα είναι ακόμα πιο ωραίο. Εντάξει, δεν θα σας μαλώσει κανένας αν θα σας βγει την πρώτη φορά, το καταλαβαίνετε, να έχουν όλα αυτά την πρώτη φορά. Λοιπόν, πάμε τώρα. Η επόμενη σειρά είναι 1, 2, 3, 4 και ξεκινάει πάλι από εδώ και πάει μέχρι εδώ, ένα κουτάκι παραπάνω. Πάμε λοιπόν μια σειρούλα από πάνω, εδώ. Αν δεν θέλετε να μπερδεύεστε, τι μπορείτε να κάνετε. Θα πηγαίνετε απευθείας στη βελονή σας στην πάνω σειρά και δεν θα πηγαίνετε στην κάτω για να κάνετε διαγώνια εδώ, για να ξέρετε πού θα κάνετε τη σταυροβελονιά σας και θα παίζετε από εκεί το σταύρωμα. Όταν θα εξοικειωθείτε σιγά σιγά, θα μπορείτε να πηγαίνετε και διαγώνια τη βελόνα σας για να σας βγει. Λοιπόν, πάμε από κάτω, από εδώ μάλλον για να μας βγει η ίδια φορά. Εδώ. Πάμε τώρα στο επόμενο, εδώ. Έχουμε 4 κουτάκια να κάνουμε. Σιγά σιγά θα υπάρχει νήμα από κάτω. Μην ξεχνάτε ότι εγώ για το βίντεο είμαι και σε μια λίγο δύσκολη θέση, έτσι όπως κάθομαι, για να το δείτε εσείς καλά. Εδώ. Πάμε λοιπόν να κάνουμε και το επόμενο κουτάκι. Μπορώ να πάω εδώ που είναι το επόμενο και να αρχίσω από εκεί και να κεντάω διαγώνια. 1. Πάμε να το σταυρώσουμε και αυτό, να γίνει σταυροβελονιά. Ορίστε. Και από ό,τι λέει το σχέδιό μου, έχω 1 ακόμα εδώ, έχω 4. Θέλει μέτρημα, κορίτσια, εδώ. Θέλει ένα ωραίο μέτρημα και τσούκου τσούκου θα δείτε τι ωραία που θα γίνει. Εδώ. Την άκρη την πιάνετε αυτήν, εγώ σας τα άφησα για να μην σας μπερδέψει, από εδώ και πέρα θα την πιάνω κι εγώ. Λοιπόν, τώρα πάμε στα 3 από πάνω, που σημαίνει είμαστε ένα πιο μέσα. Όχι εδώ, εδώ. Διαγώνια. Αρχίζει εδώ το νήμα και γεμίζει, άρα θα μπούμε με προσοχή. Ας μπω από εδώ για να βγω. Εδώ. Προσέχετε και το νήμα, βλέπετε πως πιάνετε εδώ. Γι' αυτό σας είπα θα χρειαστείτε 2 βελόνες μπετονιά. Είμαι σίγουρη γι' αυτό για αρχή. Λοιπόν, για πάμε παρακάτω. Πάμε σε αυτό που είναι να κεντηθεί. Πάμε διαγώνια. Εδώ. Κάναμε το πρώτο κομπλέν και πάμε τώρα να το σταυρώσουμε. Εδώ.
Πάμε να κάνουμε και εδώ βλέπετε βάζω τη βελόνα στο κουτάκι που είναι να γίνει το σταύρωμα. Ελπίζω να σας βοηθάει αυτό για αρχή. Άλλοι πάνε και μπλέκουν από κάτω για να το κάνουν ή μπαίνουν εδώ και κάνουν το διαγώνιο απευθείας γιατί ξέρουν αυτό το κουτάκι. Εγώ θα έλεγα για αρχή να μπαίνετε στο κουτάκι που είναι να γίνει το κέντημα ή το σταυρός για να σας βοηθήσει που θα πάτε διαγώνια. Για αρχή. Όσο θα εξοικειώνεστε θα δείτε ότι θα μπορείτε να πηγαίνετε απευθείας διαγώνια και θα τρώτε και λιγότερο νήμα διαγώνια. Γιατί θα κάνετε μια κίνηση λιγότερο. Λοιπόν, 3. Το επόμενο λέει 1. Πάμε να το κάνουμε και αυτό. Είναι εδώ στο κέντρο. Βλέπετε, 1, 2, 3 και λέει 1. Πάμε να το κάνω. Μπαίνω πάλι στο κουτάκι του. Εδώ. Πάω μετά όπως το έκανα εδώ αυτό και μπαίνω στο από κάτω κουτάκι και στο δίπλα κουτάκι από εδώ για να γίνει το σταύρωμα του κεντήματος. Εδώ. Τελειώσαμε έτσι τη μισή κούπα. Τι λέει μετά το σχέδιό μου? Έχω, αν δείτε, 1, 2, 3, 4 ή 3 συν 1 αυτό το μονό να προχωρήσω μόνα τους. Γενικά προτιμώ να κάνουμε πρώτα το μονόχρωμο για να είναι εύκολο το γέμισμα μετά. Πάμε λοιπόν να κάνουμε αυτά τα 3 εδώ σταυροβελονιές για να προχωρήσει το σχέδιό μας. Βρίσκουμε και μετράμε το κουτάκι μας. Δείτε, πρέπει να πάει διαγώνια και μια σειρά πάνω. Βλέπετε? Εδώ και μια σειρά πάνω. Άλλος τρόπος είναι να μετρήσετε τα κουτάκια που έχετε κενό στο άλλο χρώμα από εδώ. Βλέπετε 1, 2, 3, 4 και είναι 5. 1, 2, 3, 4, 5. Εντάξει? Βάζω εδώ λοιπόν τη βελόνα μου, προχωράω πάλι με τον ίδιο τρόπο, οδηγώ, γιατί αυτό θα είναι το κουτάκι που θα κάνω τη σταυροβελονιά μου και αρχίζω να πηγαίνω διαγώνια. Εδώ. Εδώ. Πάμε πάλι. Πάμε να κάνουμε το παραπάνω διαγώνιο. Πού είναι το επόμενο διαγώνιο? Εδώ. Εδώ είναι αυτό το κουτάκι που θα κάνω τη σταυροβελονιά. Βάζω τη βελόνα μου εδώ. Βγάζω το νήμα μου. Και πάω πάλι διαγώνια. Πώς θα το κάνω? Διαγώνια εδώ κάτω να γίνει το πρώτο κομπλέν. Και αντίθετα διαγώνια για να ολοκληρώσω τη σταυροβελονιά μου. Εδώ. Πάμε και στο επόμενο. Αυτό είναι το κουτάκι που θέλουμε να κάνουμε τη σταυροβελονιά. Εδώ. Ξεκινήστε με τον τρόπο που σας δείχνω, θα σας βγει πολύ εύκολα. Εδώ. Διαγώνια. Βάζω πάλι τη βελόνα μου. Πάω διαγώνια εδώ για να κάνω το μισό, το κομπλέν, τη μισή σταυροβελονιά. Εδώ. Και πάω και το σταυρώνω πάλι διαγώνια αντίθετα. Εδώ. Τι λέει μετά το σχέδιό μου, κορίτσια? Βλέπετε, έχω πάλι να κάνω αυτό το ωραίο το ρομβάκι. Που σημαίνει, έχω πάλι να κάνω ένα, εδώ. Βλέπετε? Όπως λέει και εδώ το σχέδιό μου. Μπορεί να μετρήσετε πάλι 1, 2, 3, 4, 5, 6, να είστε σίγουρες. 1, 2, 3, 4, 5, 6, συν αυτό το τελευταίο εδώ που δεν το μετράμε. Άρα είμαστε 2 μέσα. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Και βλέπετε ότι μετράτε σωστά για να βγει το σχέδιό σας. Λοιπόν, πάμε. Εδώ, με τον ίδιο τρόπο επανάληψη. Θα σας κάνω και την πάνω κουπίτσα έτσι να τη δείτε. Εδώ. Τι λέει η επόμενη σειρά μου? Έχουμε 1, 2, 3. Όπως και εδώ. 1, 2, 3. Τα βλέπετε? Κέντρο αυτό το 1 που έκανα μόλις τώρα. 1, 2, 3. Που σημαίνει πρέπει να κάνω στην από πάνω σειρά αυτό. Πάμε λίγο δεξιά και πάνω, στην πάνω σειρά εδώ, για να κάνουμε το πρώτο εδώ σταυρουδάκι μας. Πάμε. Με απλό τρόπο θέλω να μετράτε για να μπορέσετε να το κάνετε. Θέλω να κάνω πάλι διαγώνια. Εδώ. Εδώ. Λοιπόν, και πάμε τώρα. Έχουμε το επόμενο κουτάκι που είναι εδώ. Αυτό που θα πρέπει να κάνουμε. Το βλέπετε? Εδώ.
Πάω πάλι εδώ διαγώνια για να το κεντήσω. Πάω και από την άλλη. Και έχω ένα τρίτο. Ποιο είναι αυτό? Βάζω τη βελόνα εδώ για να είμαι σίγουρη. Τώρα φυσικά όποια κεντάει καλά και μας βλέπει θα ψιλογελάει λίγο και θα σας εξηγήσω το λόγο. Κανονικά η σταυροβελονιά ο τρόπος που σας δείχνω είναι των αρχαρίων, όπως κάνουμε τα μαξιλαράκια όταν είμαστε μικρές με το χοντρό νήμα. Δεν ξέρω αν τα θυμάστε αυτά τα ωραία μαξιλάρια, αυτόν τον τρόπο σας δείχνω. Γιατί κανονικά η σταυροβελονιά πρέπει να έχει ίδια φορά το σταυρωτό σε όλα. Αλλά εμένα με ενδιαφέρει να μπορεί το κάθε κορίτσι να μπορέσει να κάνει μια ωραία δημιουργία και να ξεπάρει το χέρι της. Παρακολουθώντας λοιπόν και βλέποντας ότι ένα βίντεο δεν είναι εύκολο να γίνει σταυροβελονιά, προτίμησα να σας δείξω πού μπαίνει η βελόνα για να καταλαβαίνετε το κουτάκι ποιο είναι που κεντιέται. Γιατί εκεί μπερδεύεστε όλοι από εμπειρία στα μαθήματα, σας το λέω αυτό. Λοιπόν, έχω κάνει το μισό κομπλέν εδώ, πάω να το ολοκληρώσω και πάμε τώρα από εδώ και πέρα να σας δείξω και έναν άλλο τρόπο, αν θέλετε. Τι εννοώ? Εδώ λοιπόν το έχουμε κάνει τα 3 και πάμε. Τώρα έχουμε να κάνουμε τα 5 από πάνω. Βλέπετε 1, 2, 3, 4, 5. Πάει μόνο του και λες είναι 3 εδώ. Έχω ένα παραπάνω από εδώ, ένα παραπάνω από εδώ. Τι θα ήταν το κανονικό να κάνω τώρα? Να πάω στο ένα παραπάνω εδώ, βλέπετε. Εδώ δεν θα πήγαινε ένας αρχάριος. Εδώ. Τώρα, για να μην χαλάω νήμα αλλά και για να μου βγει η ίδια φορά, μπορώ να ξέρω ότι είναι αυτό το κουτάκι μου, αλλά να πάω να ξεκινήσω. Κοιτάξτε που είναι το νήμα μου, είναι εδώ. Άρα, να πάω να ξεκινήσω από εδώ, να πάω εδώ διαγώνια δηλαδή απευθείας και να κάνω το διαγώνιο για να μου βγει πιο γρήγορα και για να τρώω και λιγότερο νήμα. Δεν θέλω να σας μπερδέψω, εσείς δοκιμάστε για αρχή τον πρώτο τρόπο που σας έδειξα μέχρι να ξεπάρει το χέρι σας. Βλέπετε, πάω διαγώνια τώρα, δεν πάω στο κουτάκι που πρέπει να κεντήσω, πάω απευθείας διαγώνια. Εδώ. Και εγώ μην νομίζετε. Ξεπήρε λίγο το χέρι, έκανα μία τσάντα, 2, τέλος, εκεί. Και μετά μπόρεσα και το έκανα έτσι σωστά για να μετράω. Στην αρχή το μέτρημα ήταν λίγο περίεργο, όπως είναι για όλους. Βλέπετε πόσο γρήγορα πάει? Εγώ θέλω όμως να βάζετε τη βελόνα στο κουτάκι που είναι να κεντήσετε. Το ξαναλέω και το ξαναλέω. Σαν τη μαμά θα κάνω. Σαν τη γιαγιά μάλλον. Η από πάνω σειρά έχει 3, που σημαίνει πάω πάλι εδώ, αφήνω εδώ και θα πάω εδώ, θα κάνω διαγώνια πάλι. Έτσι, λίγο για να το δείτε. Εντάξει, θέλει τη δουλειά του αυτό, ναι, θα μου κάθεστε έτσι κάθε απογευματάκι και θα φτιάξετε μία κούκλα. Μία κούκλα, πω. Και όποιες έχετε γιαγιάδες και είστε σε πιο μικρή ηλικία και τα λοιπά, θα δείτε τι χαρά θα κάνει η γιαγιά που μάθατε σταυροβελονιά. Όλες οι γιαγιάδες χαίρονται, δεν ξέρω τι είναι αυτό το πράγμα. Όλες μόλις δουν να πλέκει η κόρη η εγγονή σταυροβελονιά, είναι καμάρι τους. Λοιπόν, αυτό λοιπόν με αυτόν τον τρόπο προχωράμε το σχέδιο. Εγώ τι έκανα, προχώρησα επάνω, εδώ, και πήγα μετά και έκανα και το άλλο. Μπορείτε όμως να κάνετε και το αυτό, να πάτε εδώ, βλέπετε. Και θα σας δείξω τώρα και ένα κολπάκι άλλο. Θα κόψω ένα άλλο κομμάτι νήμα για να σας το δείξω τι γίνεται και όταν τελειώνει το νήμα. Λοιπόν, και θα πάμε να κάνουμε τώρα γύρω-γύρω τη σταυροβελονιά για να τη δείτε. Το νήμα γενικά δεν σε νοιάζει να τελειώσει, γιατί, ας πούμε υποθετικά εδώ μου έχει τελειώσει. Τα κομμάτια, θα αφήνετε ένα κομμάτι αρκετούτσικο που θα το πιάνετε μέσα στο καινούριο, στις καινούριες κεντιές που θα κάνετε, τις καινούριες σταυροβελονιές, ώστε τα νηματάκια, τα απολύματα από πίσω να κρατιούνται. Βλέπετε, όπως και έχω κρατήσει αυτό, όχι τόσο καλά γιατί θέλω να σας δείξω και να μην σας μπερδεύει. Αυτό τώρα θα το πιάνω μέσα στο κέντημά μου και θα πάει όσο πάει και ό,τι μείνει στην άκρη δεν μας νοιάζει.
Όπως είπαμε εδώ, έχουμε αφήσει, το σχέδιό μας ξεκινάει από αυτό το σημείο. Έχουμε εδώ, αν δείτε, μία σειρά περιμετρική που είναι πολύ εύκολη, σταυροβελονιά και άλλη μία σειρά κομπλέν. Δηλαδή, με ένα καινούριο νήμα εγώ, όταν θα τελειώσω όλο το σχεδιάγραμμα μέσα, θα πάω σε αυτό εδώ το σημείο και θα κάνω περιμετρικά. Αυτή θα είναι η πιο εύκολη και έντιμα που θα κάνετε σε αυτό γιατί δεν έχετε να μετράτε, θα βγει πολύ εύκολα. Λοιπόν, θα πάω λοιπόν εδώ περιμετρικά και θα ολοκληρώσω τη σταυροβελονιά μου. Γιατί θα έχετε το νήμα εδώ, το βλέπετε που θα προχωράτε, για να πάτε θα πρέπει να πηγαίνετε στο πάνω κουτάκι, γιατί αλλιώς θα σας φύγει το νήμα. Εδώ. Δεν ξέρω πόσο καθαρά μπορεί να φανεί αυτή τη στιγμή σε ένα βίντεο αυτό που κάνω. Θέλει ηρεμία, ησυχία στο σπίτι σας. Κάποια να δουλέψετε, το νήμα είναι καλό ότι μπορεί να το ξυλώσετε όσες φορές θέλετε. Εγώ τώρα πιο πολύ σας το κάνω για να το δείτε τι κάνουμε, παρά για να σας βοηθήσει το βίντεο στο κέντημα. Λοιπόν, προχωράμε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο, πιάνοντας και τις άκρες του νήματος μαζί, αν δείτε ποια το πιάνω, το πίσω μέρος. Συγγνώμη, πήγα λάθος, κορίτσια, μιλώντας. Δεν πειράζει, να το δείτε κι εσείς πόσο εύκολο είναι να χαλάσει. Εδώ. Εντάξει. Προχωράμε και από πάνω. Εδώ. Προς το παρόν δεν έχω σπάσει καθόλου τη βολέωνα γιατί προσέχω. Λοιπόν, βλέπετε εδώ τώρα που δημιουργείται ένα κενό σε αυτό εδώ το σημείο. Σε αυτό το σημείο λοιπόν, όταν τελειώσετε όλη τη σειρά της σταυροβελονιές περιμετρικά, όπως είναι εδώ, θα πάτε και θα μου κάνετε μισή σταυροβελονιά. Δηλαδή, θα μπαίνετε, θα κάνετε το σταυρό το μισό. Δηλαδή, αντί να κάνουμε ολόκληρο το σταυρό, θα κάνουμε το μισό σταυρό. Λέτε την πρώτη κίνηση. Είναι μια σειρά και αυτή περιμετρικά. Εδώ. Θα μπαίνουμε δηλαδή εδώ. Θα πηγαίνουμε κομπλέν με αυτόν τον τρόπο. Μισό σταυρουδάκι. Τσούκου, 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 τσούκου. Θα δείτε πόσο ωραίο θα βγει. Αυτό είναι για να γεμίσει τελείως ο καμβάς. Και πάντα αυτό κάντε το στο τέλος ή στην αρχή, ό,τι σας βολεύει εσάς. Εδώ. Προχωράμε και γεμίζουμε και όπως μας αρέσει εμάς. Πάμε να το δείτε λίγο στο έτοιμο γιατί νομίζω δεν βοηθάει πολύ στο να σας κάνω βελονιές. Θέλω να το δείτε. Λοιπόν, εδώ είναι η σειρά η σταυροβελονιά η περιμετρική. Βλέπετε μία. Εδώ έχουμε το κομπλέν, τη μισή δηλαδή σταυροβελονιά μία σειρά, που είναι ανάμεσα στο θυλάκι που φτιάξαμε γύρω-γύρω το περιμετρικό, εδώ, και στην πρώτη σειρά που είναι σταυροβελονιά. Δεν μένει σειρά εκεί, μένει μισό κουτάκι. Εντάξει, δεν είναι ένα κουτάκι ολόκληρο. Δηλαδή το περιμετρικό, αυτό εδώ γαϊτανάκι, τα βουβά, μαζί με το κομπλέν μάλλον, μοιράζονται ένα κουτάκι. Αυτό είναι όλο. Μη σας μπερδεύω. Σας λέω πολλά και μπορεί να μπερδεύεστε. Θέλω λοιπόν να μου πάρετε τον καμβά, να τον κόψετε με τον τρόπο που σας είπα και όμορφα και ωραία να κάνετε δοκιμές πρώτα με το σκούρο χρώμα. Αυτό προτείνω, να φτάσετε δηλαδή σε αυτό εδώ το σημείο να το τελειώσετε και μετά θα δείτε το δεύτερο χρώμα, τι ωραία μπαίνει μετά στα κουτάκια που έχουν μείνει. Σταυροβελονιά, σταυροβελονιά. Αυτό θα κάνουμε. Πάμε να δούμε τώρα όλα τα κομμάτια και να σας πω λιγάκι εδώ τι ωραία πραγματάκια θα κάνουμε μαζί. Τι ωραία πραγματάκια. Ας κρατήσω τη βελόνα και όπως σας είπα έχω backup και δεύτερη. Τι κάνουμε σε αυτό το σημείο. Θέλω να δείτε κάτι. Δείτε το πίσω κομμάτι. Εδώ λοιπόν είναι τα κομματάκια που τελείωνε το νήμα. Ξεκινάγαμε πάλι το κέντημα, το πιάναμε μαζί. Δεν χρειάζεται κάτι άλλο να το κάνουμε. Αυτό είναι όλο, βλέπετε. Μετά θα μπει το σκληρυντικό
που θα κόψουμε ένα κομμάτι λίγο πιο μικρό από ό,τι είναι ο καμβάς, δηλαδή θα κόψουμε να πάει λίγο πιο μέσα, μέχρι εδώ που ξεκινάει, που τελειώνει η σταυροβελονιά η πρώτη περιμετρική. Από εδώ μέχρι εδώ δηλαδή και λίγο παραπάνω. Κόβουμε ακριβώς, μετράμε, θα κόψω και εγώ τώρα για να ξεκινήσουμε και θα σας το δείξω έτοιμο. Έχουμε λοιπόν τα δύο κομμάτια εδώ και τα δύο πλαϊνά. Δείτε λιγάκι. Παίρνουμε με το ψαλιδάκι μας, με το μέτρο τη τουρένη, θα είναι και μέσα στο kit αυτό. Είναι πολύ ωραίο υλικό, παιδιά. Με λίγη κόλλα σιλικόνης κάνει θαύματα. Λοιπόν, και τα 5 κομμάτια θα πρέπει να τους βάλουμε. Τι κάνουμε, λίγο πιο μέσα όπως είπαμε. Στο περίπου έτσι. Θα γυρίσω τώρα αυτό το κομμάτι για να το δείτε. Βλέπετε εδώ. Έτσι, λίγο πιο μέσα για να γίνει ωραία δουλίτσα. Τι κάνουμε τώρα, θα πάρετε στον πιστόλι σιλικόνης και θα αρχίσετε και θα βάλετε λίγες σταγονίτσες εδώ πάνω και απευθείας, γιατί είναι ζεστή η κόλλα, θα το κολλήσετε. Ποιο είναι το επόμενο βήμα? Το επόμενο βήμα για τα κομμάτια εδώ θα είναι η φόδρα και μετά το ένωμα. Εντάξει, βάζουμε αυτό ωραία με κόλλα. Κολλάμε τη φόδρα μας, ράβουμε τη φόδρα μας τόση ώρα και ντάγαμε, να μην ράψουμε και λίγο. Λοιπόν, ράβουμε τη φόδρα μας και έχουμε έτοιμα λοιπόν 5 κομμάτια για ένωμα. Τι γίνεται τώρα? Λίγο προσοχή. Στα μεγάλα κομμάτια, πριν κάνετε όλη αυτή την επένδυση, την πίσω κομμάτι, το πίσω, τα μεγάλα μόνο, στο σώμα. Εδώ, σε αυτά εδώ τα δύο. Πριν λοιπόν βάλουμε το σκληρητικό και τη φόδρα, θα ράψουμε τα χερούλια μας. Για να μην πιεστούμε μετά, γιατί πώς θα μπει βελόνα με το σκληρητικό πίσω, δεν είναι εύκολο. Λοιπόν, για πάμε να δούμε τι έχουμε διαλέξει. Δείτε λιγάκι, εδώ έχω βάλει τα μικρά χερούλια. Μετράμε και πάμε σε αυτό εδώ το σημείο. Αν το βάζω σωστά ή όπου σας αρέσει, αλλά να είναι κέντρο. Αυτό μας νοιάζει, βλέπετε. Εδώ. Βλέπετε, σε αυτό εδώ το σημείο. Τα χερούλια έχουν 2 τρυπούλες. Μέσα στο kit θα βρείτε μια λυσίδα 20 εκατοστά που είναι 5 μικρά κρικάκια για κάθε πλευρά από τα χερούλια. Αυτά. Θα τα ανοίξετε με το μηχάνημα, με ένα πενσάκι, με ένα μηχάνημα. Έχουμε. Δώστε το μου λίγο, δεν πειράζει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, αν δείτε όλες οι αλυσίδες στη Hadibran έχουν εδώ μία εγκοπή σε αυτό το σημείο που μπορείς ένα μεγάλο κομμάτι να τα ανοίξεις και να το κλείσεις. Να τα ανοίξεις και να το κλείσεις. Εντάξει, εγώ λοιπόν εδώ θα χρειαστώ αυτό και πάμε να το δούμε. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε από εδώ από το πίσω σημείο. Ωραία, με προσοχή. Κάπου που να μπαίνει, που να είναι στο ύψος που θέλουμε φυσικά. Με κουνηθεί μισό λεπτάκι. Εδώ. Να περάσει η βελόνα μου, περνάει στην τρυπούλα. Και αυτό το κάνουμε πριν βάλουμε την επένδυση. Περνάμε μία φορά κάτω. Ίσια. Εδώ. Ωραία. Ξαναπάμε μία επάνω, περίπου στο ίδιο σημείο. Προσπαθήστε εδώ να μην μου σπάσετε τη βελόνα, γιατί αν σπάσει εδώ θα σπάσει. Και εγώ το ίδιο θα πάθω καμιά φορά. Ορίστε. Και τι κάνουμε? Σε αυτό εδώ το σημείο λοιπόν, παίρνουμε ωραία την αλυσιδούλα μας που την έχουμε βάλει για ομορφιά. Και τι κάνουμε? Ξαναβγαίνουμε απ' έξω, πάμε στην ίδια τρυπούλα, περνάμε κάτω και να στερεωθεί η αλυσίδα. Εδώ. Να το. Και ξεκινάμε και επαναλαμβάνουμε το ίδιο πράγμα για να πάμε στην κάτω πλευρά πάλι από εδώ και να ενώσουμε την αλυσίδα. Αυτό το κάνουμε και στα 2 χεράκια. Μη μου μπερδευτείτε, και στα 2. Λοιπόν, θα αφήσω αυτό στην άκρη και πάμε να δούμε το ένωμα. Σκληρητικό. Φόδρα τη βάλαμε. Τι μένει? Φερμουάρ και ένωμα. 2 κομμάτια. 2 ωραία κομμάτια. Τι προτιμώ να κάνω για πρώτη φορά? Στο ένωμα προτιμώ να πάω να ενώσω τα 2 πλαϊνά πρώτα με τον πάτο, δηλαδή να γίνει πρώτα αυτό το κομμάτι 1 και μετά να πάω να ενώσω το σώμα. Άρα, με το γνωστό ωραίο τρόπο και με την ίδια βελόνα, μπράβο μου ρε παιδιά, μπράβο μου, δεν έχω σπάσει βελόνα, πόσες φορές το είπα. Φυσικά δεν κέντησα και πολύ, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, πάμε. Κόβω αυτό, βάζω ένα καινούριο νήμα στη βελόνα μπετονιά. Εδώ. Και πάμε να ενώσουμε. Με τον κλασικό τρόπο που έχουμε μάθει. Θα πάρω αυτά τα κομμάτια εδώ στην άκρη. Ξεκινάμε και από το κέντρο αν θέλετε. Ενώνουμε αυτό εδώ τώρα για να ξέρετε. Αυτό εδώ θα ενώσω.
αυτό το κομμάτι μόνο. Σε όλα τα κομμάτια λοιπόν θα πιάσουμε όλο το θυλάκι εδώ για να σταθεροποιηθεί καλά η τσάντα. Κάναμε και δοκιμές να πιάσουμε το ένα θυλάκι, αλλά δεν σταθεροποιείται καλά. Τη θέλουμε ντούρα αυτή την τσάντα. Στακάτη και όμορφη. Λοιπόν, εδώ αφήνω λίγο νήμα και προχωράω. Θα πάμε εδώ στο θυλάκι που είναι δίπλα μας. Καθίστε παιδιά γιατί είμαι λίγο ανάποδα τώρα για αυτή τη γετιά. Εδώ. Και στο διπλανό ολόκληρο. Το δοκιμάσαμε και με άλλους τρόπους, αλλά εδώ είδαμε ότι είναι ο καλύτερος τρόπος αυτός για να βγει ωραίο και σίγουρα γιατί θα μας ρωτήσετε, θα με ρωτήσετε δηλαδή πώς βγήκε αυτό το αποτέλεσμα στο ένωμα, είναι αυτός ο τρόπος. Λοιπόν, βλέπετε, πιάνω ολόκληρα τα θυλάκια και λίγο κρύβεται αυτό έτσι και είναι και πιο σταθερό. Με προσοχή γιατί έχουμε καμβά από κάτω. Να μην πιάσουμε ίνα από το νήμα. Εδώ. Ορίστε, πιάνουμε λοιπόν όλο το θυλάκι, να το κάνουμε άλλη μία, εδώ. Και πάμε και στο απέναντι θυλάκι, εδώ. Και αρχίζουμε και ενώνουμε. Εδώ τώρα για αρχή θα ενώσουμε μόνο αυτό το κομμάτι. Θα πάμε μετά στο επόμενο βήμα και θα ενώσουμε το επόμενο που θα είναι έτοιμο και αυτό. Και μετά θα πάμε να ενώσουμε το σώμα και θα γυρίσουμε τα πλαϊνά για να ενωθούν με τον ίδιο τρόπο και με νήματα που θα τα στερεώσουμε μετά κάπου από μέσα στον καμβά. Θέλω τώρα εδώ να δείτε ένα μικρό κολπάκι. Ακούστε λιγάκι. Η τσάντα λοιπόν θα ενωθεί και θα γίνει κούκλα. Τι μας μένει τώρα? Λοιπόν, θέλω να δείτε δύο λεπτομέρειες και όποια είναι νοικοκυρά θα το καταλάβει αμέσως. Αν δείτε εδώ ο καμβάς είναι μαύρος. Ο καμβάς που κεντήσαμε εδώ είναι άσπρος. Ο καμβάς αυτός δεν υπήρχε όταν εμείς κάναμε το βίντεο, λοιπόν, υπήρχε ένα δείγμα. Είναι πολύ ωραίος γιατί δεν θα χρειαστεί εδώ στο γύρω-γύρω να τον γεμίσεις πάλι. Ενώ εδώ στην τσάντα, αν είχα το λευκό, καταλαβαίνετε ότι θα φαινόταν μια μικρή έτσι τσαχπινιά από άσπρο. Μπορείτε να πάτε έτσι αν είστε πολύ νοικοκυρές, γιατί είστε πολύ νοικοκυρές εσείς, όχι σαν και εμάς που δεν κάναμε τίποτα, να μου κάνετε άλλο ένα κομπλέν περνώντας το νήμα σιγά για να καλύψουμε τον καμβά. Μιλάμε για δουλειά έτσι, όχι αστεία. Λοιπόν, κοιτάξτε λιγάκι τι έχουμε βάλει εδώ, θα ανοίξω την τσάντα, θα σας δείξω τώρα και το φερμουάρ λέω. Έχουν μπει, δείτε λιγάκι πως έχουν φοδραριστεί όλα τα κομμάτια, είναι πάρα πολύ ωραία, το κάθε κομμάτι είναι σκληρό και ωραίο. Και πάμε τώρα να δούμε τι κάνουμε με το φερμουάρ. Φανταστικό φερμουάρ αυτό παιδιά, καινούρια στη συλλογή μας και είναι πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, πάμε να δούμε, εδώ λοιπόν τι έχω φτιάξει, άντε να το δούμε και αυτό. Θα πάρω πάλι το βελονάκι, πω ένα πάγκο, πού είναι το βελονάκι μου, να το. Θα πάρω το βελονάκι και το νήμα και έχω κάνει 3 με 4 σειρές άριχτα στην κάθε πλευρά. Ό,τι θέλετε εσείς, 3 ή 4 ανάλογα πόσο θέλετε να μπαίνει μέσα. Έχω ξεκινήσει εδώ με γαϊτανάκια, τα κλασικά, τρυπούλα, εδώ και πάλι. Και έχω μετά πάει από πάνω και έχω βάλει 2 άριχτα σε κάθε θυλάκι, 2 με 3 μπορεί να χρειαστείτε, ανάλογα τι νήμα θα έχετε. Αν είναι ειδικά το slim, το πιο ιδανικό είναι να βάλετε 2 άριχτα στο ένα θυλάκι, 3 άριχτα στο επόμενο. Λοιπόν, ξεκινάμε εδώ. Δεν ήθελε να κάτσει, ας το ξαναφτιάξουμε. Είναι ατίθασο. Εδώ. Λοιπόν, κόβουμε το νηματάκι μας σε αυτό το σημείο. Το τραβάμε, το περνάμε με τη βελόνα μπετονιά. Λοιπόν,
Το περνάμε από εδώ, στερεώνουμε τα νύχια. Ό,τι κάνουμε και σε ένα πάτο απλά είναι ευθύ. Στερεώνουμε ωραία. Νοικοκυρέικα. Έτσι έλεγε η γιαγιά μου. Νοικοκυρέικα έλεγε. Λοιπόν, εδώ. Και πάμε μετά. Λοιπόν, για να μην σας μπερδέψω, θα μου κάνετε 2 άριχτα στο ένα θυλάκι, 3 άριχτα στο επόμενο, κανονικά όπως έχουμε μάθει. Θα πιάσουμε εδώ τη μία γραμμούλα. Θα στερεώσουμε το νήμα μας. Θα ξαναμπω άλλη μία. Στο επόμενο θα κάνω 3. Θα κάτσει έτσι πιο ωραία, άρα θα πάμε 2-3. Και θα ξεκινήσουμε τα άριχτά μας. Έλα, αυτά τα ξέρουμε, έχουμε τόσα βίντεο με άριχτα, με θυλάκια, με γαϊτανάκια. Λοιπόν, μου προχωράτε 2-3, κάνετε 3 σειρές και το ράβετε πάνω στην τσάντα σας. Και τι έχουμε, κορίτσια, τι έχουμε, θα μου πλέκετε θα μου κεντάτε, συγγνώμη, πάει η γλώσσα μόνη της. Θα μου κεντάτε κάθε απόγευμα ένα κομματάκι από την τσάντα. Τι να σας πω τώρα. Σε 2 εβδομάδες, 1 εβδομάδα δεν έχετε τελειώσει. Λοιπόν, ήταν η κούκλα μας. Η κούκλα, δεν ξέρω και πώς να την ονομάσω ειλικρινά. Ένα κέντημα κόσμημα, πανεύκολο, ωραίο, σταθερό, στα κάτω. Μπορείς να τις βάλεις και μακρύ χεράκι αν θέλεις η αλυσίδα. Το καταλαβαίνετε. Με πλαϊνά εδώ, ό,τι θέλουμε κάνουμε. Αυτή είναι η μαγεία του χειροποίητου. Κάνεις αυτό που αγαπάς και όπως το θέλεις εσύ, σε ό,τι χρώμα θέλεις εσύ και όπως το έχεις φανταστεί. Λοιπόν, είμαι η Κατερίνα, είναι το κανάλι της Handy Brand. Θα κατέβετε τώρα κάτω εκεί να δείτε τα link. Δεν μου τα βλέπετε τα link. Με ρωτάτε συνέχεια από κάτω πού είναι τα link και πού θα τη βρω. Θα δείτε τα link, θα δείτε και το βίντεο για τις σφόδρες, θα δείτε και το άλλο βίντεο για τον καμβά που έχουμε κάνει που είναι σε φύλλο καμβά, διαφορετικό και πιο εύκολο. Και θα κάνετε τώρα εγγραφή και εδώ το καμπανάκι για να τα λέμε κάθε εβδομάδα με ένα νέο βίντεο. Φιλάκια πολλά κορίτσια μου. Γεια σας!